Μπαργκάν στην μπάλα για την εκτέλεση. Καλοχτυπημένο στο δεύτερο δοκάρι, 1-0. Πολύ νωρίς το παιχνίδι, ανοίγουν το σκορ οι γηπεδούχοι. Ο Φατιόν είναι ο σκόρερ στο 5ο λεπτό. Μπαργκάν, ωραίο κοντρόλ, δεν πέρασε την πάσα. Ο Φατιόν απευθείας σου, το Χουάντερσον. Ωραία σέντρα του Γιακιμόφσκι, προβολή, out. Ο Τζανετόπουλος έκανε λάθος. Ο Νούνιτς πήρε την μπάλα και θέλει να απειλήσει, out. Σημαντική ευκαιρία για την ΑΕΛ. Εδώ προηγουμένως το πώς κάνει το λάθος ο Τζανετόπουλος, κερδίζει, όμως δεν βρίσκει εστία ο Νούνιτς. Μπαργκάν θέλει να αποφύγει τον Στάθη και παίρνει φάουλ. Στάθης έχει κάρτα το πρώτο ημίχρονο και αποβάλλεται. Στο 50 ο Απόλλων μένει με παίκτη λιγότερο. Το σούτ από δύσκολη γωνία, από ποιον άλλον, ο Μπεντινέλη. Μιλοσάβιεβιτς πάει κατά μέτωπο, καταπληκτική ενέργεια, έφερε την μπάλα στα αριστερά και τη γυρίζει, 2-0! Καταπληκτικό γκολ για την ΑΕΛ, το πετυχαίνει ο Νούνιτς, αλλά όλα τα λεφτά είναι η φάση στο ξεκίνημά της από τον Μιλοσάβιεβιτς. Δείτε εδώ τι κάνει ο Μιλοσάβιεβιτς, περνά από δύο, έρχεται τρίτος, τον αποφεύγει και αυτόν και δίνει έτοιμο γκολ σε κενή εστία στον Νούνιτς. Πανέμορφο γκολ, αλλά όλα τα λεφτά είναι η προσπάθεια από τον Μιλοσάβιεβιτς. Ξανά και ξανά αυτό το πολύ όμορφο σε δημιουργία γκολ για την ΑΕΛ που κάνει τα τέρματά της 2 στο μάτς. Έτοιμος για την εκτέλεση του φάουλ ο Ναδάλες με το αριστερό πόδι. Καλά εκτελεσμένο, out. Ο Βάρκας πήρε την κεφαλιά, είναι και ο Τζανετόπουλος. Ένας από αυτούς προωθήθηκαν. Η εκτέλεση, άστοχη έξοδος του Κρίστινσον και η ευκαιρία που χάνεται για τον Απόλλωνα. Ήταν ο Νασλίδης στη φάση. Ντέλετιτς. Ωραία αναλλαγή μπάλα στο σουτ του Ντέλετιτς. Ο Χουάντερσον δεν μπορεί να μαζέψει. Και το 3-0 από τον Νούνιτς. Ο Απόλλων ρισκάρει πάλι με πάσες έξω από την περιοχή. ΑΕΛ έχει ευκαιρία με τον Ντέλετιτς. Ένας εναντίον ενός. Ωραία πάσα. Σπουδαία επέμβαση του Χουάντερσον. Και δεύτερη ευκαιρία. Ο Σικάφκα out. Κόρνερ. Έχει κοντράρει μπάλα. Ντέλετιτς. Πάλι έχει χώρο. Προσποίηση στο σουτ. Πάνω στον Λούκιτς. Αυτός έκανε κακό κοντρόλ. Νέα ευκαιρία. Κόρνερ ο Χουάντερσον στο σουτ που επιχείρησε ο Σικάφκα. Σπουδαία επέμβαση.